Ξαφνικά το 1998, με εγκληματική ενέργεια θα έλεγα και παράλογη, το 1998 καταργείται ο δημόσιος χαρακτήρας της ΔΕΠΕΚΗ και εντάσσεται στα ΕΛΠΕ, στα ελληνικά πετρέλαια, τα οποία είναι ιδιωτική εταιρεία, με 36%. Όμως το επάνω χέρι εκεί το έχει ιδιώτης, δεν το έχει το δημόσιο. Και ήταν από εκείνη τη στιγμή η μόνη χώρα που δεν είχε δημόσια επιχείρηση ή κάτι παρόμοιο ή μία διεύθυνση στο Υπουργείο. Υπήρχε μία διεύθυνση υποστελεχωμένη. Άρα αυτό που εμείς ζητάμε είναι το εξής. Μια συνολική στρατηγική, η οποία δεν υπάρχει. Στρατηγική και γεωπολιτική και στρατηγική για την έρευνα και παραγωγή των ανθράκων. Γεωπολιτική μιλάμε για την ΑΟΣ. Να θεσπίσουμε την ΑΟΣ, να έρθουμε σε διαπραγματεύσεις, σας τα λέω πολύ χοντρά, και εν συνεχεία, αφού κανονίσουμε και έχουμε και τη στήριξη Ευρωπαϊκής Ένωσης ή κάποιων δυνάμεων, να προχωρήσουμε την οριοθέτηση, ώστε να μπορούμε να βάλουμε γεωτρύπανα. Αλλά και πριν μπορούμε να βάλουμε γεωτρύπανα. Με τη θέσπιση. Όπως το κάνανε και άλλοι. Όπως το έκανε η Κύπρος. Όπως το έκανε η Κύπρος. Γεωλογικά λοιπόν στη λεκάνη, στο τρίγωνο μεταξύ Κύπρου, Κρήτης και Καστελόριζου, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αυτό το έχουν δείξει μελέτες του Γεωλογικού Ινστιτούτου της Αμερικής, το έχουν δείξει μελέτες του Γαλλικού Ινστιτούτου Πετρελαίων και άλλες μελέτες. Τις έχουμε αυτές τις μελέτες. Το 1975 που δεν ήξερε κανένας για τον Δαριοφώ, εμείς ανεβάσαμε εδώ στο Θέατρο Α την απαγωγή του Πάπα και έκανα ακριβώς μια τέτοια διασκευή σε στυλ Δαριοφώ. Και όχι μόνο αυτό, αλλά το κατέβασα και στον κόσμο. Δηλαδή η παράσταση έγινε μεταξύ πλατείας και σκηνής. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ήμουνα προετοιμασμένος να δεχτώ τη μαθητεία. Έτσι όταν ήρθε το 1977 και με έκανε την τιμή να μου δώσει 2-3 έργα του, το τυχαίο ατύχημα το οποίο πρωτόπαιξε το 1977, το Δεν πληρώνω, που το παίξα το 1981, και το Μυστέρο Μπούφο, ένα έργο που δεν αποφάσισα ποτέ να το παίξω, γιατί μόνο ένας ηθοποιός, όχι ότι κάνω το σεμνό, ούτε ο Λιβανίζο Δαριοφώ, του Βεληνικούς Δαριοφώ μπορεί να παίξει αυτό το έργο, γιατί έχει ιδιότητες, έχει προτερήματα, έχει τεχνικές που εγώ δεν μπορώ να τις έχω. Είναι κλόουν. Έτσι καταλαβαίνετε τη συγκίνηση, και μάλιστα κάτι το οποίο με τίμησε πάλι είναι όταν πήρε το βραβείο Νόμπελ. Του τηλεφωνήσαμε με την τότε μεταφράστρια ζούσε, η αξέχαστη Άννα Βαρβαρέσου, του πήραμε στο τηλέφωνο να το συγχαρούμε και του λέμε πώς είναι δυνατόν Νόμπελ εσύ, και μας λέει δύο τι να συνέβησαν. Ή εγώ συμβιβάστηκα ή η Σουηδική Ακαδημία τρελάθηκε.